Η τελευταία μέρα. Η τελευταία μέρα. Ούτε καν που θέλω να ανοίξω την πόρτα. Όχι, δεν θέλω καν να ανοίξω. Δεν θέλω καν, όχι. Δεν το σκάψω κρεβάτι. Άμα με βλέπεις πλέον. Μπρο. Θέλω πλέον να φύγει για να δω μετά που θα πάει. Γιατί φαίνεται τόσο μικρή like. Α, περνάει και μέσα από τον τοίχο. Καινούργια δύναμη της κάνει, περνάει μέσα από τον τοίχο. Πολύ αστείο κάνει. Πολύ αστείο. Έλα, το πιστεύω. Το πιστεύω, παιδιά. Το πιστεύω. Και κρακ, για πας και γερμάστε. Χριστέ μου. Όχι, δεν θέλω. Σε παρακαλώ. Κυρία. Πραγματικά. Ευτυχώς δεν έκανε. Φεύγαμε. Το κουτί. Το ρίξω. Μόλις έρθει. Θα τρέξω τελείως απ' κάτω. Θα τρέξω μετά τελείως κατά στην κουζίνα. Και μετά... Ωραία. Τι πρέπει να κάνουμε. Τι κάνουμε. Γιατί... Όχι. Νοπ. Καλή μου... Όχι, αυτό. Τι είναι αυτό. Πλακιά. Πλακιά. Πάλι πλακιά. Μεγαλύτερη πλακιά. Μεγαλύτερη χειρότερη πλακιά. Απλά σήμερα μου. Ούτε. Παιδιά. Έχω κάνει χίλιες βλακίες. Εσύ, εγώ το βλέπω. Ούτε σε μου βλέπεις ψεύδα. Ωραία ψέμα. Γέλασα. Μπορεί. Γιατί πραγματικά. Δεν γίνεται να ξέρω κάτω. Σκύψε. Φύγε. Πες τώρα. Μαμ. Θα περάσω, είναι ασφαλής. Και δεν ξέρω. Κόλλησα. Ναι, θα περάσω. Γκράνε. Σταμάτα. Εμένα κυνηγάς, εγώ κυνηγώ τον αυτό. Γκράνε. Συγγνώμη. Να βάλει. Να τον πιάσω τώρα. Έλα, γκράνι, έλα να πιάσεις. Αχα. Είμαι μες στο κουτί πάλι. Δεν μπορείς να με πιάσεις. You can't catch me. Γιατί έχεις βάλει τα γυρίσια όλο το σπίτι. Δεν έχω κάνει πραγματικά τίποτα. Γιατί κάποια μου έχει βάλει. Πρέπει να περάσω από εδώ. Δεν άκουσα κάτι. Έρχεται εδώ. Γκράνι, μπορούμε να το μιλήσουμε γυναίκα. Πραγματικά να με σκοτώσει. Τελείωσε η ζωή μου. Τελείωσαν τα πάντα. Τελείωσε. Πάει. Τελείωσαν τα πάντα. Πού είναι. Α, δεν είναι πάνω. Είναι δίπλα μου η γυναίκα, είναι δίπλα μου. Είναι δίπλα μου, όχι. Δεν είναι. Έλα ρε γυναίκα, συγγνώμη που σε είπα γριά. Δεν θα με έριχνες. Έλα, αυτό το όμορφο προσωπάκι. Είσαι γριά πραγματικά. Game over.